Γιάννη, γιατί δεν τα λύνει αυτά ο Μάστορας? Περίμενα να τελειώσω. Για να σε δούμε. Περίμενε Μάστορα, περίμενε, γιατί δεν έρχεσαι εσύ? Πού να έρθει αυτός? Κατάκια. Του βάζει να ξεβιδώσει κάτι και ακούσει έτσι από το βάθος. Γαμώ την πουτένα μου, μαλακές, μαλακές. Έχουμε, τι έγινε ρε θείο? Γιάννη, Γιάννη, πόντσες αγών, Γιάννη. Κι ας ήταν το καβούρι, Γιάννη, πού. Καλά να λάβε, λέω με τέτοια πράγματα. Κι ας το καβούρι, Γιάννη. Γιατί μας τώρα? Τι, γιατί ψέματα λέει ρε. Εγώ τα μιλάω και λιώνουνε. Γιατί λες τέτοια ψέματα, ρε. Εγώ τα μιλάω. Κανάβι, λύσε. Οποιαδήποτε διατομή και να είναι. Ξέρεις τι κάνει, ε? Κάνει striptease και αρχίζουν και λιώνουν τα μέταλλα. Τι είπες τώρα? Πες ο καυτός άντρας. Καίγονται τα πυρώνουν όλα. Έτσι και κάνει ο θείος με ένα έτσι. Έχουν φύγει όλα εδώ πέρα, έχουν σκορπίσει. Μαστόρια. Αυτό δεν το κάνω συχνά, το κάνω μόνο εκεί που πρέπει. Ήρθατε στην Αθήνα και ο καιρός... Μόνο προς... Μας ζέστανε. Τα σωστά μέρη γίνονται. Στα παραγαλάσια. Έτσι, εκεί. Α, έτσι, ε. Τι ήρθαμε στην Αθήνα. Ήρθατε στην Αθήνα, λέω, και ο καιρός μας ζέστανε. Σας φοβήθηκε μάλλον, οπότε ναι, λέει... Δεν βλέπεις, ήρθαμε αυτό. Ήρθε ο στράτος με το Γιάννη. Ας μην κάνει πολύ κρύο. Αφήστε με, δεν είμαι καλά τώρα. Φεύγω από εδώ. Πάτε, κάνε καμιά δουλειά εκεί μέσα στο Λίβι του Στάσιο. Άιτε. Άστε να το κάνω. Όλο λούπα είστε. Άιτε. Να μην δείτε έναν άνθρωπο να κάνει αυτό συγκέντρωση. Για να δω, κάνατε τίποτα. Για να δω. Έλα μας τώρα, ερωτευμένα. Σηματόπουλσα δεν έχουν μαζί μας. Θα γίνει και με τη σηματόπουλσα. Άιτε. Όλοι ξυπνάτες μου είστε. Άιτε, να μην σας αφήσω λίγο μόνος. Άντε. Μαυρίλα μέσα και κακό. Όλα έτσι είναι. Για κάτσε λίγο να σκεφτώ το αύριο εγώ. Αύριο μεγάλη υπόθεση. Εσύ τι κάνεις, πήρες ακόμα? Παίρνω ακόμα, κάτσε τους. Εργολαβία το πήρες. Τέλος. Γιατί το γαργαλάς Μαστρογιάννη? Το ξύνο το πιάσε φαγούρα. Α, έτσι, ε. Τι να φύγει το παλιό το κανάβι δηλαδή? Ναι, άμα δεν καθαρό το πάσο. Θα έχουμε καμιά διαρροή, λες? Ναι, ζημιά θα σου κάνει σίγουρα. Να, για να μην λέτε ότι δεν δουλεύω κι εγώ. Έλα. Για να μην δέτε. Έλα, θα καναβώσει ο Μάστορας. Όχι, ρε, δεν καναβώνω τίποτα εγώ. Του ξέχασε και να καναβώνει μάλλον. Πάμε εδώ τώρα. Για να δούμε. Νομίζω καλά. Το πήγαστε. Γιατί με χουβαρντάς, κατάλαβες. Τι τώρα. Χουβαρντά μου εσύ, γλυκούλη. Θέλω κι εγώ να γίνω ένας κοντός. Τι θες να γίνεις? Κοντός. Το όνειρό μου είναι να γίνω κοντός. Κοντός θες να γίνεις? Να με σε περιλάβω από το, με τον κάβρα του 2 ίντσες, θα σου πω εγώ τι θες να γίνεις. Παλιά αδερφή. Πες κανένα ανέκδοτο ρε. Κανένα ανέκδοτο. Ναι, πες κανένα ανέκδοτο. Τώρα που καναβώνεις θέλω, έτσι, θέλω στα δύσκολα φέρει το Μάστορας. Καλά η αυτοσυγκέντρωση τώρα. Όχι, στα δύσκολα φέρει το Μάστορας. Για να σε δω ρε. Στα δύσκολα. Ναι ρε, στα δύσκολα. Ωραία. Εδώ σε θέλω κάβρα να περπατήσει τα... Έλα να σε δω. Ρίχτω. Άιντε ντε. Τώρα θα σε πω. Άιντε ρε. Βασικά τώρα μου ήρθανε πολλά στο μυαλό. Άιντε για πες. Ποιο να πρωτοπώ. Πες, άιντε, μην κερδίζεις χρόνο. Άσε τις 6.000 τώρα. Όχι. Μην περιμένεις να ανεβάσεις θερμοκρασία και πίεση. Πίεση έχω ήδη ανεβάσει. Εμψυχρό σε θέλω. Έλα. Έλα. Δώσε πόνο. Μια φορά. Είπα να ανέβω το κιόλα καλά. Θα πεις ανέκδοτο ή θα σε πετάξω κανένα εξάρτημα από αυτά τα παλιά τα βαριά? Λέγε. Το παλιό το μουστάρι και τον βαπτιζόμενο. Λέγε ρε. Τι να πω ρε. Ανέκδοτο ρε.
Θα πω σε λίγο. Πες εσύ. Ανέκδοτο. Να πω εγώ. Ναι. Για πες εσύ, μας τώρα να σε δούμε. Δεν τα πάω καλά με τα ανέκδοτα, ξέρω εγώ ρε. Άνθρωπος χωρίς χιούμορ, ρε φίλε. Ναι, αλλά γελάω. Γιάννη, τώρα τι θέλω από σένα που βιδώνεις. Ναι. Κάτι πολύ βασικό. Πες μου. Θέλω ηχητικά εφέ. Ηχητικά εφέ. Ναι, ναι, ναι. Έλα, έλα, έλα. Δώσε πόνο. Έτσι. Δώσε πόνο. Έλα, έλα. Ναι, το έχεις. Το έχεις. Κάτω από τον κάβουρα. Δεν μου βγαίνει, δεν σπίγγουμε τόσο. Χαλαρά το πόνο. Α, τα ηχητικά εφέ δεν έχουν καμιά σχέση με τη δράση, ρε Γιάννη. Ε, πρέπει να το εννοείς. Όχι, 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 όχι. Έλα, σε παρακαλώ, δώσου λίγο πόνο. Λίγο πόνο. Ναι, δώσω. Να κάνω τους ψευτικούς ορεχασμούς. Ναι, ναι, έτσι. Τι να κάνω. Είσαι τέλειος. Συνέχισε. Ναι, δώσε. Ναι. Είσαι. Φέρε μου στο σημείο G εκεί. Τελειώσες τώρα. Είσαι ο πρώτος μου. Τελειώσες. Τελειώσες. Δώσε άλλη μία, ρε. Τελειώσα. Δεν πάει φιλάλη. Σίγουρα δεν πάει. Θα ανοίξω εξάρτημα, είμαι σίγουρα. Αυτό το εξάρτημα πρέπει να είναι καμπάνα, δεν νομίζω. Γλυκούλη, ποια καμπάνα. Ποια καμπάνα. Τις καμπάνες που θα ακούσω μετά είναι το καλά. Ωραία, εξήγησε τι έκανες τώρα. Άλλαξε θέση το ταφ γιατί... Άλλαξα θέση το ταφ γιατί ο άλλος το έχει βιδώσει στραβά. Όχι, πλάκα κάνω. Από εδώ θα μπουν τα ασφαλιστικά από εδώ. Εκεί ακριβώς βίδωνε προηγουμένως. Ήτανε από εδώ, από το... Εκτόνωση. Η εκτόνωση που πήγαινε στο ανοιχτό δοχείο. Ναι. Και για να μην ταπώσουμε το ταφ ή το πετάξουμε. Και ασφαλιστικά, ας το πούμε, αφού καταργούμε αυτό, πρέπει να μπουν. Mm-hmm. Θα βιδώσουμε εδώ πέρα 3/4 στα 3 μπαρ. Ωραία, για να λέει τα 60.000 θερμίδες περίπου. 60 είναι. Νομίζω. 60 είναι. Εντάξει, είμαστε σε καλό δρόμο. Εντάξει, συνέχισε. Ωραία, αυτά. Μην παίρνεις εμένα, φύγε από εδώ. Γιατί? Έτσι. Εσύ τι κάνεις εκεί τώρα? Μην σας νοιάζει τι κάνω εγώ, αυτό συγκέντρωση κάνω. Εγώ θες να δεις τι κάνω εγώ. Για να δούμε μας τρώει Γιάννης. Ε, θες να δεις τι κάνω εγώ. Ναι. Μαστρογιάννη, γιατί άλλαξες θέση στον κυκλοφορητή? Όταν κάνω εξάερωση να μην πέφτουν τα νερά εδώ πέρα και γίνεται χάλια να πέφτουν κάτω. Σωστά. Και εδώ δίπλα με βολεύει καλύτερα. Mm. Είμαι και κοντός. Mm. Εδώ θα μας πεις τον αυτόματο τι έφτιαξες. Ναι. Έβγαλα τη βρύση που ήταν εδώ πέρα. Από εδώ θα πάρω δηλαδή νερό παροχής. Mm-hmm. Έβαλα ένα μίνι βανάκι. Έβαλα ένα φιλτράκι να προστατεύω τυχόν σκουπίδια που θα μπουν μέσα στο δίκτυό μου. Έβαλα εδώ πέρα μια εξτρά βαλβίδα αντιπιστροφής. Γιατί έχει μεν μέσα ο αυτόματος πληρωτής μια βαλβίδα αντιπιστροφής, αλλά κάποια στιγμή θα χαλάσει, λογικό είναι κιόλας. Τα έχω συνδέσει όλα εδώ πέρα. Το φιλτράκι επιβάλλεται για μένα, πρέπει να μπαίνει. Και συνεχίζουμε. Τραβήξω την παροχή και θα πάω να συνδεθώ. Να πούμε πίσω στο κλειστό δοχείο δηλαδή. Το δοχείο καταργήθηκε, αυτό ήταν τέλος. Θα έρθει από εδώ έτσι η σωλήνα. Ή από κάτω θα δω πως θα ανάλογα την παροχή από το δοχείο. Για να είναι και συμμαζεμένο και θα συνδεθώ εδώ. Το οποίο ήταν η παλιά επιστροφή από το ανοιχτό δοχείο. Ναι, την έκοψα εδώ. Τώρα είναι μεσημέρι, ο κόσμος κοιμάται. Το απόγευμα θα σφάξω αυτές τις δύο σωλήνες τσιμά-τσιμά. Και θα φύγουν. Πάει και αυτό. Πάει και αυτό.